αυτό είναι. Το παιδί μου. Το παιδί! Τα γκονάκι μου. Να είμαστε κι εμείς. Άντε μωρέ φλίτη, πια γιατί άρχισες. Ορίστε μας. Δεν φτάνει που του κάνουμε την ταντά στο παιδί μας, φωνάζει κι από πάνω. Μια κουβέντα είπα, Να μην τη λες την κουβέντα, σε παρακαλώ. Φίβη, θα κάτσεις να φας μαζί μας. Αχ, όχι, πρέπει να πάω σπίτι μου γιατί με περιμένει να φάω μαζί της καημένη μανούλα μου. Είναι μόνη της, ξέρει. Ναι. Άλλωστε έχω και γύρισμα. Γύρισμα. Δεν τα έμαθες. Κάνε ξανά για να βοηθώ σκηνοθέτη. Μπράβο Φίβη, μπράβο. Και τι έχω γυρίσει. Αχ, μια πολύ σπουδαία ταινία. Ποια? Τα τεκνά του πλοιάρχου Γκραντ. Τσάου. Γεια σου. Τρελάρα. Έλα, γιώτα. Έλα. Άστα το παιδί. Πάμε να πάμε γιατί θα κρυώσει το φαΐ. Άστα. Πίστο, μην το ματιάσεις. Τους σου γάιδα. Περικλής ο δεύτερος. Ολόφτιστος εγώ είμαι. Αχ, πόσο θα ήθελα να το έπαιρνα στην αγκαλιά μου, να το χάιδευα, να το φιλούσα, να το κανάκευα. Δάχτυρντι, το γκονάκι το παιδί, το παιδί. Αλλά βιάστηκες, βλέπεις να με πάρεις. Λες και θα στόσκαλια. Μεταξύ μας τώρα κάνεις και εσύ τα λαθάκια σου. Αχ, κατουρί, βρε κατουρί. Παρφέν Μπυρμπιλοπούλ. Πω, η ώρα πέρασε, πρέπει να φύγω. Αλήθεια, ξέχασα να σας το πω. Αυτές είναι οι τελευταίες στιγμές που περνάω πάνω στη γη. Η αδειά μου τέλειωσε. Μόλις προλαβαίνω να τους αποχαιρετήσω.